Ξεκίνησες να μας πεις για μια περιποίηση προσώπου δερμοαπόξεση με διαμάντια. Ξεκίνησα να σας πω για το εναλλακτικό Botox, Ναι. που ακολουθεί τη μικροδερμοαπόξεση με διαμάντια. Πολύ ωραία. Ξεκίνησε με, όπως εσύ πιστεύεις ότι είναι κατάλληλο, να μας ενημερώσει, να ενημερωθούν οι φίλες μας, που τους ενδιαφέρει να είναι πάντοτε λαμπερές και όμορφες. Οπότε, σ' ακούμε. Όλες οι γυναίκες θέλουν να μείνουν για πάντα νέες. Υπάρχουν γυναίκες που τις εκφράζει το ενέσιμο Botox και υπάρχουν και γυναίκες που δεν έχουν στραφεί προς αυτό. Υπάρχει λοιπόν το εναλλακτικό, το οποίο μπορούμε να το κάνουμε χωρίς να έχει καμία επιβάρυνση για τον οργανισμό. Είναι με ορό ιαλουρονικό και ο ορός περιέχει 8%, ενώ το ενέσιμο είναι 10% το ιαλουρονικό, που σημαίνει ότι είναι πάρα πολύ κοντά το ένα στο άλλο, χωρίς όμως να κάνουμε ένεση. Πολύ καλό αυτό. Ναι, είναι πολύ καλό και είναι όντως αποτελεσματικό. Η θεραπεία ξεκινάει με αυτό, με τον ορό. Μπορούμε να την κάνουμε με συγκεκριμένο τρόπο και μετά να βάλουμε την κρέμα από πάνω, η οποία λέγεται Botex και κάνει όντως εναλλακτικό Botox. Τη βάζουμε με συγκεκριμένο τρόπο για τις πρώτες 28 μέρες, πρέπει να μπαίνει 3 φορές, για τον επόμενο μήνα πρέπει να μπαίνει 2 φορές και μετά υπάρχει μια συντήρηση μιας φοράς την ημέρα και έχουμε σίγουρα αποτέλεσμα ακόμα και από τις πρώτες 28 μέρες, περίπου 52 με 55% καλύτερο αποτέλεσμα. Μεγάλο ποσοστό επιτυχίας. Είναι μεγάλο ποσοστό. Για κάτι το οποίο δεν είναι ενέσιμο. Είναι εναλλακτικό. Μπορούν να το κάνουν οι φίλες μας. Μπορούμε να ξεκινήσουμε, θα σου πω, μπορούμε να ξεκινήσουμε τη θεραπεία στο χώρο μου ή σε κάποιον άλλον χώρο, γιατί αυτό χρειάζεται, να ξεκινήσει πρώτα από κάποιον ειδικό, να ανοίξουμε με τον κατάλληλο τρόπο το δέρμα, το δρόμο, για να πάρει όλο αυτό που θα δώσει μετά η κρέμα και το ορόσιτο με το ιαλουρονικό και μετά μπορεί να συνεχίσει να το κάνει με τον τρόπο που είπαμε πριν, στο σπίτι και θα έχει το αποτέλεσμα σίγουρα που στατιστικά έχει αποδειχθεί και βλέπουμε και στη φωτογραφία, το πριν και το μετά, αυτό είναι στις 28 μέρες. Τόσο αυτό μεγάλη που βλέπεις... διαφορά, ναι. Πραγματικά τόση επιτυχία μέσα σε 28 ημέρες. Κορίτσια, τρέξτε! Πες μας, Πέκη, που μπορούν να σε βρουν οι φίλες μας. Εμιλίου Βεάκη 14 στο Περιστέρι. Και το τηλέφωνο είναι 210 57 85 753 ή στο site peggykirkou.gr. Μπορούμε να σε βρούμε και στο Facebook. Ναι, Peggy Κύρκου. Επίσης, μπορούμε να σε βρούμε και πες μας λιγάκι το χώρο σου, εκτός από την περιποίηση αυτή, είδα ένα εκπληκτικό όνομα. Είναι το Remake Me. Remake Me. Ναι. Στην επόμενη εκπομπή θα μας πεις πώς εμπνεύστηκες γι' αυτό. Βεβαίως. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Για πραγματικά όλη αυτή την ενημέρωση.